Γιάννης Τσορτανίδης, Τσορτάνς. Το 1900, στην ενορία πιστοφάντων της Σάντας του Πόντου, γεννήθηκε ο Λιράρης που έμελε να γίνει ο πιο γνωστός μουσικός διάβλος μεταξύ της γενέτειράς του και της Μητροπολιτικής Ελλάδας. Τραγωδία σαν θέλετε δεν βάτε στο σάντετε. Τραγωδία σαν θέλετε δεν βάτε στο σάντετε. Ας κάθετε και τραγωδείτε αφού κρέφτετε. Ας κάθετε και τραγωδείτε αφού κρέφτετε. Και θα έχουμε ασάντιο να πίσω καλύτερα. Εσύ και το καρδοπόκτησο, καλύτερα εσύ και το καρδοπόκτησο. Μετά το θάνατο της μητέρας του, όταν ο Τσορτάνς ήταν μόλις 2 ετών, η οικογένεια μετακόμισε στην Άσκοβα του Βατούμ που είχε ιδρυθεί μερικά χρόνια νωρίτερα από συγγενείς και συγχωριανούς τους. Έγινε αρματιμάτα φυσικέσατε και πάλι καρέα. Αρματιμάτα φυσικέσατε και πάλι καρέα. Φυσούνε λάνε βαστάνε ασά ψηλά παρακαρέα. Φυσούνε λάνε βαστάνε ασά ψηλά παρακαρέα. Γύρω στο 1921, ο Τσορτάνς με το μεγαλύτερο αδερφό του, τον Κοσμά, ήρθαν στην Ελλάδα και εγκαταστάθηκαν προσωρινά στην Καλαμαριά, αφήνοντας πίσω την αδερφή τους Κυριακή, η οποία είχε παντρευτεί. Σύντομα, γύρω του θα συσπηρωθούν οι συμπατριώτες του Σαντέι, ενώ οι Κρομνέοι θα έχουν για δικό τους λιράρι μια θρυλική μορφή της ποντιακής μουσικής παράδοσης, τον Σταύρη Πετρίδη. Ωστόσο, η γνωστή και από τον πόντο αντιπαλότητα Σαντέων και Κρομνέων δεν θα εμποδίσει τους δύο λιράριδες να γίνουν στενοί φίλοι. Το 1925 θα παντρευτεί τη συμπατριώτησά του Κυριακή Ακοβίδου και θα εγκατασταθούν στη Νέα Σάντα Κιλκής. Πολύ γρήγορα, με τη λύρα του, θα βρεθεί στο επίκεντρο της κοινωνικής ζωής του χωριού και θα αποτελέσει το μόνιμο πρωταγωνιστή των αυθόρμητων γλεντιών που στείνονταν κάθε Κυριακή στα καφενεία. Στα πέρα σε ένα χωριό, ένα διμεράν στα πέρα σε ένα χωρί. Απέγνα κι άλλα λίγορα θα έτωνε καλή. Απέγνα κι άλλα λίγορα θα έτωνε καλιόν. Απέγνα κι άλλα λίγορα θα έτωνε καλή. Αν βεγνά κι άλλα λίγορα θα έτωνε καλιόν. Όλη του τη ζωή εργάστηκε ως γεωργός. Απέκτησε 3 κόρες, την Ελένη, την Ιωάννα και την Παρθένα. Το 1939 στην Αθήνα, καλεσμένος του Συλλόγου Αργοναύτε Κομνηνή, λαμβάνει με τηλεγράφημα το νέο της έλευσης του πολυπόθη του γιού του Νίκου. Τα φουλήρια άσο κάτσε, όλα είναι στην τα πλασιά, όλα είναι στην τα πλασιά. Εφιλέσατε πολλά και κοπαίνει αμπλασιά, και κοπαίνει αμπλασιά.
Χωρίς να είναι άριστος δεξιοτέχνης στο παίξιμο του αυτό καθεαυτό, υπήρξε εξαιρετικός τραγουδιστής και χαρισματικός στιχοπλόκος. Μικροκαμωμένος και αικίνητος, γύριζε αμονζιγοήρα απέσω χωρών, καθοδηγώντας τους χορευτές. Ο Γόγος είχε πει κάποτε στον Στάθη Ευσταθιάδη: «Τον Τσορτάν για να ακούσα τον, πρέπει να αφήνεις να τον να παίζει κάμποσα ώρας, να ξάφνε τα δάχτυλα και πεκεί να παίζει». Τις δεκαετίες του 50 και του 60 θα συμμετάσχει με τη λύρα του σε γάμους, σε χορούς, σε θεατρικές παραστάσεις και σε άλλες μεγάλες εκδηλώσεις συλλόγων, τόσο στη Νέα Σάντα όσο και σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, όπου ζούσαν συμπατριώτες του. Το 1965 και το 1975 ξαναεπισκέφτηκε την Άσκοβα για να συναντήσει την αδερφή του και παιδικούς του φίλους. Σε μια σπάνια συνέντευξή του στο λαογράφο και συγγενή του Σίμω Λιανίδη, παίζει, τραγουδά και θυμάται μαζί με τους συγχωριανούς του τις κακουχίες που πέρασαν οι Σαντέοι τα χρόνια της γενοκτονίας. Ο Τσορτάν παίζει το τραούδι Ευκλήδη. Έγραψε να το ο ίδιον και τα λόγια επειδή τον φίλος τη Ευκλήδη τη καπετάνη. Στο μνημόσυνο για τα 40 του καπετάν Ευκλήδη Κουρτίδη, και ενώ οι συγγενείς και οι φίλοι του είναι μαζεμένοι στο καφενείο του χωριού, ο Τσορτάνς θα μπει αμίλητος με τη λύρα του, θα καθίσει σε μία άκρη και θα πει: «Ας αρχινώ και λέω σας όλοι αμύροδοια, ας αρχινώ και λέω σας όλοι αμύροδοια, ως να τελέτω μη κλαίτε δώστε ακούτε τα λόγια, δώστε ακούτε τα λόγια». Ο Τσορτάνς πέθανε το 1983 στη Νέα Σάντα Κιλκής. Το έργο του όμως θα μείνει στο χρόνο, διότι ο Γιάννης δεν έφερε μόνο τη λαϊκή μουσική παράδοση από τον Πόντο και τη συνέχισε με αγάπη στην Ελλάδα, αλλά μαζί του έφερε και πολλές οικογενειακές, ανθρωπιστικές και πατρογονικές αξίες που με το ίδιο μεράκι φρόντισε να μεταφέρει στις επόμενες γενιές. Παντελής Σεβαστίδης, Παντελίκας. Ανήκει στη γενιά των Λιράριδων που ανδρώθηκε μουσικά εδώ στην Ελλάδα. Καταγωγή του από το Πόντο, η ενορία πιστοφάντων της Σάντας. Καθαρόν ελληνισμόν και πόδα εκκλησίας, με καθαρόν ελληνισμόν και πόδα εκκλησίας, όχι και πόδα εκκλησίας, και πόδα εκκλησίας. Ο πατέρας του, Χρήστος Σεβαστίδης, ο Βατίξ, πέθανε στην Τραπεζούντα χωρίς να προλάβει να δει ποτέ το γιο του. Σύμφωνα με μια εκδοχή, ο Παντελίκας γεννήθηκε το 1922 πάνω στο πλοίο που έφερνε την πρόσφυγα μητέρα του, Κυριακή Δραπανίδου, στην Ελλάδα. Σύμφωνα με μια άλλη, γεννήθηκε στο Λαχανά Θεσσαλονίκης, όπου είχε εγκατασταθεί αρχικά η μητέρα. Να παραδείξα πολλά νέα
ζεις Αργότερα μετακόμισαν στη Νέα Σάντα, όπου μεγάλωσε ο Παντελίκας μέσα σε ένα αμιγώς ποντιακό μουσικό και κοινωνικό περιβάλλον. Από πολύ νωρίς άρχισε να γίνεται φανερή η αγάπη του για τη λύρα. Τα καθημερινά μουχαπέτια στο καφενείο του χωριού γινόντουσαν πόλος έλξης για το μικρό Παντελή. Όταν η μάνα του διαπίστωσε την έφεσή του προς την ποντιακή μουσική, αντί να τον μαλώσει, πήγε και βρήκε η ίδια τον Τσορτάν και τον παρακάλεσε να διδάξει το μοναχογιό της. Ο Τσορτάνς δέχτηκε να μοιήσει το Παντελίκα στα μυστικά της ποντιακής και ιδιαίτερα της αντέικης μουσικής. Σου κάθε το χωρίο, σου νέμα νεύρα σου πως άλλο καλείο. Σου νέμα σου πως άλλο καλείο. Ο Παντελίκας, μεγαλώνοντας, ανέπτυξε μια μουσική ταυτότητα αρκετά διαφορετική από αυτή του δασκάλου του. Σε αυτό συνέβαλαν από τη μία η ιδιαίτερη αγάπη του για τους επιτραπέζιους σκοπούς και τις σύνθετες μελωδίες και από την άλλη η επιρροή που δέχτηκε από το στενό του φίλο, τον πατριάρχη της ποντιακής λύρας, Γόγο Πετρίδη. Όχι καλά, Μαριά τον δεγνάτο, πάρτα του είχα πάρει, έναν το καλό το έσ. Εγώ του το ξάρι, δεν του καλωτός. Εγώ του το ξάρι. Παντρεύτηκε την Ελένη Χαραβοπούλου από το Ρεόκαστρο Θεσσαλονίκης, με την οποία απέκτησαν 3 παιδιά, την Ιφηγένεια, τον Χρήστο και την Κυριακή. Τα 32 μικρονάρι, αχ, συγκαλιά συγκίντα, την οδύλα που είναι Με τα πολεμικά, ο Παντελής άνοιξε ταβέρνα στην πόλη του Κιλκής, που σύντομα μετατράπηκε στο στέκι όλων των ποντίων γλεντοκόπων της περιοχής. Συχνά τον επισκεπτόταν ο Σταύρης, με τον οποίο, όπως και με το γιο του Γόγο, του συνέδεε στενή φιλία και δεν ήταν λίγες οι φορές που ο ένας έπαιζε λύρα και ο άλλος τραγουδούσε ή χόρευε σέρα. Το 1959 στην Αθήνα, μαζί με τους συγχωριανούς του Χαράλαμπο Εφρεμίδη και Αντιγόνη Καγγελίδου, ηχογράφησαν ένα άλμπουμ με τίτλο «Ρίζα και παράδοση πόντους». Έτσι γίνεται ένας από τους λίγους λυράριδες της εποχής που θα συνεργαστεί με δισκογραφική εταιρεία. Κορτσοπονίσενε μορφώνει μαγαλά στιμάσαι. Κορτσοπονίσενε μορφώνει μαγαλά στιμάσαι. Αρρώσοντα αγαπώς εγώ νήμανας κι αγαπάσαι. Αρρώσοντα αγαπώς εγώ νήμανας κι αγαπάσαι. Όχι μάνας κι αγαπάσαι.
Demonicarde que son cocho polame, demonicarde que son cocho polame, poteta turule la me casa mose fia mose pala mose se labora de tu cara la silose se labora de tu cara la silose. Ο Παντελής Σεβαστίδης άφησε εποχή ως ακούραστος λιράρης και λάτρης της καλής παρέας. Τα στοιχεία αυτά, σε συνδυασμό με την υπερβολική αγάπη του για τη λύρα, τον έκαναν έναν από τους καλύτερους δεξιοτέχνες της εποχής του, φτάνοντας σε σημείο να ξεπεράσει το δάσκαλό του. Παρόλα αυτά, ο σεβασμός, η εκτίμηση και η ευγνωμοσύνη που έτρεφε ο Παντελίκας στον Τσορτάν αναδεικνύουν την αξία της προσωπικότητας τόσο του μαθητή όσο και του δασκάλου. Θα πάμε σου κανονί, τσουρδάν εμείς θα φεύγουμε, θα πάμε σου κανονί. Εσέν παπάντα να σκεπάς το χώμα το λαφρονί, εσέν παπάντα να σκεπάς το χώμα το λαφρονί, το χώμα το λαφρονί, το χώμα το λαφρονί. Τσορτάν μπουλάξεις ναι σε εσένα τραβολοή, τσορτάν μπουλάξεις ναι σε εσένα τραβολοή. Τα δάκρυα με κατηβάνε και άλλο και πρωί, τα δάκρυα με κατηβάνε και άλλο και πρωί, και άλλο και πρωί, και άλλο και πρωί.